Δεύτερον, αρχίζει ο κύριος Γκιόλας, προτείνω, βεβαίως δικαιούνται οι εισηγητές 15 λεπτά, αλλά εφόσον μπορεί να υπάρξει και μία, εγώ θα έλεγα 12, διευρυμένα, αν συμφωνείτε. Ωραία, μιλήστε τότε και οι υπόλοιποι 10. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, με την παρούσα νομοθετική πρωτοβουλία για τον εκλογικό νόμο υλοποιείται ένα διαχρονικό αίτημα της αριστεράς για ένα δίκαιο σύστημα εκπροσώπησης των πολιτών στη Βουλή με την καθιέρωση του αναλογικού εκλογικού συστήματος. Στόχος των νέων ρυθμίσεων είναι το κάθε πολιτικό κόμμα να εκπροσωπείται στο Εθνικό Κοινοβούλιο ανάλογα με την πραγματική εκλογική του δύναμη, ενισχύοντας με τον τρόπο αυτό την ποιότητα της δημοκρατίας, τη μεγαλύτερη συμμετοχή, την ελεύθερη έκφραση και το δημοκρατικό διάλογο, χωρίς ευνοητή και διακριτή μεταχείριση των μεγαλύτερων κομμάτων έναντι των μικροτέρων. Και το λέμε εμείς που έχουμε διατελέσει και μικρό και μεγάλο κόμμα. Η κυβέρνησή μας σε ουδέτερο πολιτικά χρόνο καταθέτει έναν απλό, έντιμο και δημοκρατικό εκλογικό νόμο, τον νόμο της απλής αναλογικής. Ασφαλώς είναι ο δικαιότερος. Αυτός που καθιερώνει τη γνήσια αντιπροσώπευση της λαϊκής βούλησης, απεικονίζει και επιτυγχάνει την πιο πιστή αντιστοίχηση της ψήφου του ελληνικού λαού με την εκπροσώπηση των κομμάτων στο Κοινοβούλιο. Παρά τα αυτά κατηγορηθήκαμε ότι φέραμε άκερα, προθύστερα ή και καιροσκοπικά το εκλογικό νομοσχέδιο. Αλήθεια, όσοι το λένε, τι θα έλεγαν αν το εισηγούμασταν λίγους μήνες πριν των εκλογών? Όπως δηλαδή συνηθίζατε εσείς να το κάνετε παλαιότερα και όλοι μιλούσαν για εκλογομαγειρέματα. Τώρα που γίνεται 3 ολόκληρα χρόνια πριν τις εκλογές, μιλάτε για προσανατολισμό του λαού από τα κρίσιμα ζητήματα. Τελικά, πότε έπρεπε να εισαχθούν οι τροποποιήσεις του εκλογικού νόμου? Αμέσως πριν τις εκλογές? Πολύ πριν από τις εκλογές? Ή μήπως και κατά τη διάρκεια αυτού ακόμα του προεκλογικού αγώνα? Ας σοβαρευτούμε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Ο υπάρχον εκλογικός νόμος που προδήλως αλλίωνε την ψήφο των Ελλήνων έπρεπε να αλλάξει. Έντιμα, χωρίς καιροσκοπισμό και σε ανύποπτο χρόνο λοιπόν προτείνουμε με τρόπο λιτό αλλά σαφέστατα δημοκρατικό και δίκαιο τις τροποποιήσεις που πρέπει να γίνουν ώστε να εφαρμοστεί το βέλτιστο σύστημα απλής αναλογικής. Παραλήψεις και μικροβελτιώσεις και βέβαια μπορεί να γίνουν στην πορεία και με άνεση χρόνου. Αλλαγές όμως που θα κάνουν αποδεκτά την ουσία και τον πυρήνα του συστήματος της απλής αναλογικής δεν θα το αλλοιώνουν, δεν θα το εκβιλίζουν και δεν θα το μετατρέπουν τεχνιέντος στο αποτυχημένο και αντιδημοκρατικό σύστημα της ενισχυμένης, της πάλε πολύ ποτέ ενισχυμένης αναλογικής. Σε όλες τις εκφάνσεις και με όλες τις δυνατότητες και με όλες τις παροχές στα κόμματα του λεγόμενου κάποτε δημοκρατικού. Υπερβολικές αιτιάσεις καταγράφηκαν και για το δικαίωμα ψήφου των νέων ηλικίας άνω των 17 ετών. Απορρίφθηκε με σφοδρότητα, κυρίως από τη Νέα Δημοκρατία, η επέκταση στους 17άριδες της ψήφου με αβάσιμα επιχειρήματα και αστάθμητη και μηχανιστική αιτιολόγηση, θα έλεγα. Η αναγκαιότητα της ψήφου των νέων είναι για πλήστους λόγους δικαιολογημένη και επιβεβλημένη. Αναφερόμαστε σε ένα γερασμένο σώμα που σαφώς πρέπει να ενισχυθεί και εμπλουτιστεί. Η επέκταση του εκλογικού δικαιώματος για τη διεύρυνση του εκλογικού σώματος μέσω της συμμετοχής περισσότερων πολιτών στις δημοκρατικές διαδικασίες για την ανάδειξη πολιτιακών οργάνων είναι αναγκαία και απαραίτητη. Με ποια διαστρωματική μερίδα λοιπόν μπορούσε να γίνει η αύξηση και η ανανέωση του εκλογικού σώματος αν όχι με αυτή των νέων? Ας θυμηθούμε τη μείωση του ορίου ηλικίας από τα 21 στα 18 χρόνια που έγινε προ 35 ετίας περίπου. Πόσο επιβεβλημένη, αναγκαία και αποδεκτή ήταν από την κοινωνία. Δεν μπορώ να παρακολουθήσω και να αποδεχτώ μηχανιστικούς τρόπους σύγκρισης συγκρίνοντας τη αόρια της δικαιοπρακτικής ικανότητας που αβάσιμα προβλήθηκαν από αρκετούς συναδέλφους. Αρχικά δεν βρίσκει αιτιολογία ο ισχυρισμός αυτός στον καταστατικό πολιτιακό χάρτη το Σύνταγμα της χώρας. Τουναντίον, το εκλογικό δικαίωμα καθορίζεται από τον κοινό νομοθέτη. Και αυτό όμως το ασθενές επιχείρημα της δικαιοπρακτικής ικανότητας ανατρέπεται στον πυρήνα της λογικής του με τη δυνατότητα που παρέχει ο αστικός κώδικας στον ανήλικο να προβαίνει υπό προϋποθέσεις σε πολύ σοβαρές πράξεις που αφορούν την προσωπικότητά του και αναφέρουμε το γάμο, σύμβαση εργασίας κλπ. Αλλά
υπάρχει και ο πλήρης ποινικός καταλογισμός που καταλαμβάνει φυσικά πρόσωπα ηλικίας 17 ετών και άνω. Πολλαπλά όμως αντεπιχειρήματα προσδίδει και ο κοινωνικός βίος πια, για να πάμε σε υπάρχουσα πραγματικότητα. Οι νέοι μας απολαύουν πολύπλευρη δημόσια παιδεία και έχουν επαρκείς κοινωνικές γνώσεις. Η ενημέρωσή τους στο πολιτικό, κοινωνικό και λιπογνωστικό επίπεδο είναι πλούσια, ιδίως μέσω του διαδικτύου που παρέχεται με πλουραλισμό και πλεονασμό θα έλεγα, τη χρήση του οποίου κατέχουν σε υψηλότατο βαθμό. Εξαιτίας της κρίσης και των έντονων προβληματισμών που απασχολούν τους νέους μας στον οικογενειακό, φιλικό και κοινωνικό περίγυρό τους προσδίδει πολλά ερεθίσματα για σκέψεις, ανταλλαγή απόψεων και προβληματισμό, έχοντας μάλιστα υποστεί ήδη μια βίαιη ορίμανση. Το νεανικό τους φρίγος, ο ενθουσιασμός, η αισιοδοξία και οι ευρύτερες αναζητήσεις σε πολιτικά και κοινωνικά θέματα είναι οι όροι που επιβάλλουν τη συμμετοχή των νέων στην εκλογική διαδικασία. Τους αφορούν τους ιδίους και τη ζωή τους, το μέλλον τους. Τρανό παράδειγμα αποτελεί και ο τόσο επιτυχημένος θεσμός της Βουλής των Εφήβων, στον οποίο ανταποκρίθηκαν με θέρμη και ενθουσιασμό και παράλληλα με σοβαρό και υπεύθυνο πολιτικό λόγο αυτοί οι έφηβοι, οι απόφοιτοι της πρώτης τάξης του Λυκείου. Δεν θέλω να πιστεύω ότι όσοι επιθυμούν να στερήσουν το δικαίωμα της ψήφου στους νέους συνανθρώπους μας που αναζητούν λύσεις για το μέλλον τους, θα προτιμούσαν να βλέπουν την νεολαία μας απαθή και χαυνωμένη ή να περιορίζεται σε ένα παθητικό ρόλο και να στρέφεται στον τυφλό και αντικοινωνικό ατομικισμό. Θέλουμε άτομα σωστά ενταγμένα στον κοινωνικό βίο που παίρνουν υπεύθυνα θέση για την ζωή τους την ίδια. Το δεύτερο επιχείρημα που επιστρατεύτηκε κυρίως από συναδέλφους της αξιωματικής αντιπολίτευσης όσο και από την πλευρά του ποταμιού ήταν ότι η απλή προαναλογική προκαλεί αδυναμία σχηματισμού κυβέρνησης και πιθανό αδιέξοδο. Έτσι η Νέα Δημοκρατία ισχυρίζεται ότι αν ποτέ της δοθεί η δυνατότητα να κυβερνήσει, θα καταργήσει το υποψήφιο νομοσχέδιο και θα επαναφέρει το δίκαιο, σωστό, εντός εισαγωγικών, σύστημα του μπόνους των 50 εδρών. Το ποτάμι, μετριάζοντας κάπως τα πράγματα, υιοθετεί υπό προϋποθέσεις ένα μετριότερο σύστημα ενίσχυσης με κειμενόμενο αριθμό εδρών ως μπόνους, κάτι σαν τα κειμενόμενα επιτόκια, για να είναι ευχερής ο σχηματισμός σταθερής κυβέρνησης κατά τα λεγόμενά τους. Ο αντίλογος μας, η αυτοδυναμία στην εποχή μας είναι δυσχερέστατη έως απίθανη. Η αυτοδυναμία δεν εξασφάλισε ισχυρές πάντοτε και μακρόβιες κυβερνήσεις. Δεν είναι λοιπόν ούτε εφικτό, ούτε επιθυμητό, ούτε ηθικά και πολιτικά αποδεκτό να προσπαθήσουμε να νεκραναστήσουμε έναν αναποτελεσματικό, θνησιγενή και βαθιά αντιδημοκρατικό τρόπο σχηματισμού κυβέρνησης από κόμματα μειοψηφικά που τεχνικά θα ενδυναμωθούν μέσω του εξαμβλώματος της ενισχυμένης, δίθεν αναλογικής, ώστε να λάβουν την απόλυτη πλειοψηφία εδρών και να σχηματίσουν κυβέρνηση. Μια τέτοια κυβέρνηση ούτε ισχυρή, ούτε αποτελεσματική, ούτε βαθιά δημοκρατική στη συνείδηση του κόσμου μπορεί να γίνει. Τουναντίον θα είναι απονομιμοποιημένη ηθικά, κοινωνικά και πολιτικά. Ισχυρές άλλωστε κυβερνήσεις που σχηματίστηκαν κατά αυτόν τον τρόπο ήσαν αυτές που προκάλεσαν κατάρρευση της οικονομίας, χρεοκοπία της χώρας, διάλυση του κράτους, μνημόνια και ασφικτικό καθεστώς επιτροπίας. Ναι, αλλά θα ισχυριστούν καλοπροαίρετα ή κάπως αφελώς ορισμένοι, δεν έχουμε και κουλτούρα ή παράδοση συμμαχικών κυβερνήσεων. Και πράγματι η απλή αναλογική τέτοια απέτηση έχει από υπεύθυνα πολιτικά κόμματα. Να συμπράξουν και να σχηματίσουν κυβερνήσεις συνεργασίας. Η απάντησή μας όμως, κύριοι συνάδελφοι, είναι ότι τέτοιες κυβερνήσεις έχουμε ήδη και έχετε συμπράξει κι εσείς από το 2012 στη χώρα μας. Και μάλιστα τέτοιες που προέκυψαν από σύγκληση πολιτικών δυνάμεων που πριν από 7 ως 8 χρόνια φάνταζε απίθανη. Υπερβαίνουμε τα πράγματα και τις καταστάσεις. Φτάνει να το θέλουμε. Γιατί η πραγματικότητα είναι εκείνη που έρχεται για να ανατρέψει παγιωμένες συντηρητικές αντιλήψεις. Επί της ουσίας, υιοθετούμε όπως η συντριπτικά μεγάλη πλειοψηφία των Ελλήνων πολιτών, δημοσκοπήσεις φέρουν το 58% να θέλει την απλή αναλογική που επιβεβαιώθηκαν και με προχθεσινές νέες δημοσκοπήσεις, γιατί πιστεύουμε ότι πέραν της γνήσιας αντιπροσώπευσης που εξασφαλίζει στη Βουλή, προάγει και προωθεί τη σύνθεση και κατατείνει σε κυβερνήσεις συνεργασίας.
Διότι έτσι απαιτούν οι σύγχρονες ανάγκες του πλουραλισμού, της δημοκρατίας και της συνοχής. Έτσι ενισχύεται η κυβερνητική σταθερότητα με την ανάληψη ουσιαστικών και υπεύθυνων πολιτικών πρωτοβουλειών, τη συνδιαμόρφωση και τον έλεγχο που επιπρόσθετα εξασφαλίζουν την κοινωνική συνοχή και ειρήνη. Έτσι ενδυναμώνεται η λαϊκή βούληση, σύμφωνα με την απέτηση των Ελλήνων, των λαών της Ευρώπης αλλά και όλου του κόσμου, για περισσότερη και πραγματική δημοκρατία. Στο πλαίσιο της πολεμικής κατά της απλής αναλογικής, όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης που εξ αρχής ετάχθηκαν με διαφορετική ένταση και στόχευση, είναι αλήθεια, κυρίως όμως προεχόντως και υποκριτικά η Νέα Δημοκρατία και λιγότερο το Πασόκ που ανέλαβε αυτοκριτικά τουλάχιστον την ευθύνη του για το εξάμπλωμα της ενισχυμένης αναλογικής και του μπόνους, εστίασαν την κριτική τους σε αρκετά επιμέρους θέματα, όπως την κατάτμιση των μεγάλων εκλογικών περιφερειών, την ψήφο των Ελλήνων της Διασποράς και των νέων που τελευταία έχουν εγκαταλείψει τη χώρα μας, αναζητώντας ευκαιρίες επαγγελματικής αποκατάστασης κυρίως στην Ευρώπη, αλλά και σε χώρες άλλων υπήρων. Όλα αυτά, τα πιθανά και άλλα συναφή θέματα, απασχόλησαν την προβληματική του πολιτικού βίου για μια τουλάχιστον δεκαετία, ίσως και παραπάνω. Τα κόμματα που κυβέρνησαν τη χώρα από το 2000 έτος αρκούνταν στην αποσπασματική απαρίθμηση και ενδεικτική διαπίστωση, χωρίς να αναλάβουν τα ίδια ποτέ καμία ουσιαστική πρωτοβουλία ώστε να προτείνουν κάτι το συγκεκριμένο και να θεσμοθετήσουν επ' αυτόν. Τουναντίον, υποκριτικά φερόμενοι μας κατηγορούν ότι προτείναμε ένα εκλογικό νόμο αποσπασματικό για να ξεφύγουμε δήθεν από τη δύσκολη πολιτική συγκαιρία και να μεταθέσουμε την ατζέντα από τα οξυμένα προβλήματα της περίοδου. Αυτά πρωτίστως τα εκτοξεύει η Νέα Δημοκρατία, η οποία κυβέρνησε μόνη της ή από κοινού με το Πασόκ για μια δεκαετία, χωρίς να προτείνει και να αλλάξει το παραμικρό, παραμένουσα άλλαλη και αμέτωχη επί του προκειμένου. Το Πασόκ εμφανίζει την κραυγαλαία πολιτική ανακολουθία. Να θέλει να καταψηφίσει ό,τι ακριβώς είχε εισαγάγει ως πρόταση νόμου ένα χρόνο πριν, τον Ιούνιο του 2015, όπου ζήτησε την κατάργηση του μπόνους και τη διατήρηση του πλαφών του 3%. Η ρητορική που ανέπτυσαν κάποια στελέχη του για να αιτιολογήσουν τη μεταπήδηση στη σφαίρα του παραλόγου, της καταγγελίας της δικής τους ακριβής πρότασης, νομίζω ότι δεν χρήζει απάντησης. Θετική είναι μόνο η τοποθέτηση του κυρίου εισηγητή του Πασόκ για συγκρότηση επιτροπής που θα μελετήσει και θα υποδείξει λύσεις εν ευθέτω χρόνο για επιμέρους θέματα, που έγινε άλλωστε αποδεκτή και από τον παριστάμενο αρμόδιο υπουργό, τον κύριο Κουρουπλή. Η πρόταση αυτή, εάν υιοθετεί τον πυρήνα της επιδιωκόμενης αλλαγής, δηλαδή την καθιέρωση του συστήματος της απλής αναλογικής, που αποτελεί άλλωστε το μείζον θέμα με το προτινόμενο νομοσχέδιο, θα επιτρέψει να συμπληρωθούν τυχόν ατέλειες ή να καλυφθούν και κενά, προκειμένου να αντιστοιχηθεί η θέληση όλων των Ελλήνων πολιτών που έχουν δικαίωμα ψήφου με τη γνήσια εκπροσώπησή τους στην εθνική αντιπροσωπεία. Να σημειώσω μόνο ότι η κατάτμιση μεγάλων περιφερειών ενέχει και δυσχερείς πολιτικές πρωτοβουλίες και αντίστοιχες αποφάσεις και τεχνικές. Το δε θέμα της ψήφου των ομογενών ως προαπαιτούμενη διαδικασία προϋποθέτει την επιστημονικά και τεχνικά άρτια διαδικασία της απογραφής των ομογενών. Είναι προβλήματα υπαρκτά που δεν λύνονται από τη μια μέρα στην άλλη. Δεν το παραβλέπουμε, είμαστε διατεθειμένοι να το συζητήσουμε και, όπως είπα, εν ευθέτω χρόνο να βρούμε λύσεις. Τεχνικές λοιπόν δυσχέρειες που είναι συναφείς και για τους πρόσχερα μεταναστεύσαντες στο εξωτερικό, χωρίς πάντοτε σταθερή και μόνιμη διαμονή. Θέματα που για την επίλυση και υιοθέτησή τους απαιτούν κατά το άρθρο 51 παράγραφος 4 του Συντάγματος την πλειοψηφία των 2/3 του όλου αριθμού των βουλευτών και συνεπώς ευρύτερες συνενέσεις, ώστε να είναι επιδιωκόμενη και αποτελεσματική η ψήφισή τους. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πείδημα. Θέλετε την απλή αναλογική? Να επιλέξουμε τους τρόπους να λύσουμε το πράγμα στην ολότητά του. Η κυβερνητική νομοθετική πρωτοβουλία μέσω των διατάξεων που εισηγούμαθα αποτελεί μια ιστορική στιγμή. Διότι καθιερώνοντας το εκλογικό σύστημα της απλής αναλογικής, αποκαθιστούμε με δίκαιο, συνταγματικό και δημοκρατικό τρόπο την αληθινή έννοια του κοινοβουλευτισμού και της αρχής της λαϊκής κυριαρχίας ως εμέλεια του πολιτεύματος. Πρόκειται για μια ουσιαστική και ριζική αλλαγή
που επιβάλλουν οι ύψιστες δικαιικές και συνταγματικές αρχές και η οποία θα έχει τη σφραγίδα της κυβέρνησής μας και όσων αντιλαμβάνονται την πολιτική ευθύνη και το ηθικό χρέος που έχουν απέναντι στους πολίτες και τη δημοκρατία στη χώρα μας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ τον εισηγητή του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Γκιόλα.